3 αξέχαστες βραδιές πολιτισμού και παράδοσης με το Μορφωτικό Πολιτιστικό Σύλλογο Ροδίτη για 15η φορά 25 με 27 Αυγούστου. Παρασκευή 25 Αυγούστου. Μεγάλη Ποντιακή Βραδιά. Ένα μουσικοχορευτικό ταξίδι στον ιστορικό Πόντο. Παίζουν και τραγουδούν Αλέξης Παργαρίδης, Μπάμπης Ιορδανίδης. Στη λύρα Γιάννης Ανίδης, Ανδρέας Κουγιουμτζίδης. Στο κλαρίνο ο Κυριάκος Παπαδόπουλος. Σάββατο 26 Αυγούστου. Μεγάλη λαϊκή βραδιά με τα παιδιά της Πάτρας σε ένα ανανεωμένο σχήμα. Τραγουδούν Γιάννης Ντουνιάς, Ειρήνη Χαρίδου και στο μπουζούκι ο Χρήστος Παπαδόπουλος. Κυριακή 27 Αυγούστου. Φεστιβάλ παραδοσιακών χορών με χορευτικά συγκροτήματα που θα μας ταξιδέψουν στον Πόντο, Θράκη και Ήπειρο. Ακολουθεί Ποντιακή Βραδιά με τους Αγάπη Τσαΐδου στο τραγούδι, Γιάννη Βελισσάρη και Γιάννη Αποστολίδη στη λύρα, Νίκο Αφεντουλίδη στα πλήκτρα, Χαράλαμπο Αποστολίδη και Σάβα Ζορμπά στον ταούλι. 25 με 27 Αυγούστου. Όλοι οι δρόμοι οδηγούν στην κεντρική πλατεία στο Ροδίτη. 3 βραδιές που δεν πρέπει να χάσει κανείς. Ώρα έναρξης 9.30 το βράδυ. Σας περιμένουμε.